1200 μέτρα είναι η απόσταση. Στο έπαφλο του Εφοντέιν και όλα έτοιμα. Και δίδεται η εκκίνηση για την τρίτη υποδρομία, ενώ φεύγει ανακόπτοντας τα πρώτα μέτρα η Star Sign για το κεφάλι. Πετάγεται αρχικά, είναι απ' έξω η φλόγα εσωτερικά της Cockney Island, πιο έξω και η Πάμπολα. Οι πιο γρήγορες μπροστά από την Avanzare, στη συνέχεια βελτιώνεται Maya Spirit από την εσωτερική Fenlady, από νωρίς με ανακοπές. Star Sign έχει μείνει τελευταία και προσπαθεί τώρα να βελτιωθεί, περνά τρίτη από το τέλος. Έχει βγει μπροστά η φλόγα και οδηγεί την υποδρομία. Η Πάμπολα είναι αυτή που περνά στη δεύτερη θέση, έχοντας και τη Maya Spirit ακόμα πιο έξω, ενώ από την εσωτερική ακολουθεί η Cockney Island. Λίγο πιο πίσω τρέχοντας ανοιχτά είναι η Star Sign που προσπαθεί και αυτή να μπει στην κούρσα. Έχουμε φτάσει στα τελευταία 600 μέτρα της διαδρομής. Προωθείται από την εσωτερική στο βήμα της η Cockney Island και πλέον θέλει να προηγηθεί. Φλόγα καλπάζει εξωτερικά της, πιο πίσω είναι η Maya Spirit, ενώ υποχωρεί η Πάμπολα και βελτιώνεται Star Sign αρκετά έξω. Όμως μπήκαμε στη εταιρική ευθεία με την Cockney Island να μπαίνει πρώτη. Φλόγα υποχωρεί με κάποιες ανακοπές. Η Cockney Island θέλει να πάρει διαφορά από τις υπόλοιπες, να δούμε ποια μπορεί να ανέβει, και αυτή βέβαια δεν είναι άλλη από την Star Sign από την εξωτερική. Κάτι προσπαθεί να κάνει η Avanzare από την εσωτερική που είναι κλεισμένη. Η Cockney Island θέλει να κρατήσει, έρχεται η Star Sign. Η Cockney Island όμως έχει αγχωτικό βήμα. Star Sign απειλεί, Avanzare πιο μέσα. Cockney Island, Star Sign και Avanzare από την εσωτερική. Όλα θα κρυθούν στα τελευταία μέτρα. Cockney Island απειλείται, έρχεται Star Sign πολύ δυνατά και θέλει να πάρει την νίκη. Star Sign περνάει, Avanzare, η Cockney Island στη συνέχεια. Star Sign με τον Μούζη Γέννη θα πάρει την νίκη. Εδώ φαινόταν η Cockney Island, αγχωτικό το βήμα της στα τελευταία μέτρα, θα κάτσει και θα έρθει παρά τα προβλήματα τα αρχικά. Η Star Sign, η Avanzare με φίνισε από μέσα. Εκεί που φαινόταν ότι θα καθαρίσει η Cockney Island, στο τέλος όμως θα υποχωρήσει και θα έρθουν, εδώ βλέπετε πως, Star Sign, Avanzare από μέσα. Cockney Island, πιο πίσω θα είναι η Πάμπολα με τη φλόγα.